παραγγείλω. Μισό λεπτάκι. Καλώς ήρθατε, παραγγείλτε εδώ. Παραγγείλτε εδώ. Εδώ παραγγείλτε. Εδώ παραγγείλτε. Δεν ξέρω τι υπάρχει αυτό. Πώς το πεις στο μήνυ. Έλα Μανώλη. Ακούς. Δεν μπορείς να το συζητήσεις. Πες μου τι θέλει. Έχει τυλικά, μερίδες, συσκευαστές, νοσηλικά. Έχει και τα υλικά μέσα. Ναι, ναι. Τι θέλει, σαλάτα, ναι. Εσύ δεν έχεις ελληνικό στο μπέικον. Ωραία, θα το βγάλουμε το μπέικον. Ναι, ναι, ναι. Άσο, όχι τα φλάκα. Ναι. Ναι, κάτσε να πληρώσω, μια.